Ξεκινάμε έχοντας συμμετατώσει το δέρμα με όρο και σέρουμ και φοράμε τους φακούς επαφής. Έχω τραβήξει τα μαλλιά σε χαμηλό κότσο και χρησιμοποιώ ένα φιλέ για να τα συγκρατήσω. Έφτιαξα μία φαλάκρα από λάτεξ, την κόβω και την προσαρμόζω στα μέτρα του κεφαλιού. Την κολλάω με spirit gum. Έπειτα με κόλλα που ξεβγάζεται με νερό, ανεβάζω και πατάω τα φρύδια. Χτενίζω. Θα ξεκινήσω το μακιγιάζ από τους ώμους, δημιουργώντας πρόχειρα περιγράμματα φτερών. Επιλέγω ως βασικό μου χρώμα το φούξια και ξεκινάω να γεμίζω τα φτερά με ένα σφουγγαράκι ταμποναριστά. Θα κάνω σβησίματα με 2-3 χρώματα, ξεκινώντας με το κίτρινο. Θα προσθέσω σιέλ, μοβ και λίγο ασημί. Ύστερα θα ταμπονάρω με τα δάχτυλά μου γκλίτερ λεπτόγωγο σε ιριδίζον μπλε απόχρωση. Με μαύρο χρώμα θα πατήσω και θα φτιάξω ξανά καθαρές τις γραμμές μου και θα τις παχύνω αρκετά. Θα γεμίσω με ένα μαύρο eyeliner τα φτερά με λεπτές ακαθόρυτες γραμμές για να δώσω το εφέ που έχουν τα φτερά της πεταλούδας. Και με λευκό eyeliner θα κάνω κουκίδες σε όλο το μαύρο περίγραμμα. Στο κεφάλι θα δουλέψω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Με ένα σφουγγαράκι και το φούξια χρώμα θα περάσω όλο το κεφάλι και με ένα πινέλο θα κάνω το περίγραμμα που θέλω. Θα κάνω ξανά σβησίματα με το σφουγγαράκι μου, με κίτρινο, σιέλ, μοβ και ασημί χρώμα, όπως και στους ώμους. Πριν στεγνώσουν τα χρώματα, θα ταμπονάρω παντού το γκλίτερ. Σχεδιάζω πρώτα λεπτά περιγράμματα και έπειτα θα πατήσω με χρώμα έντονα πάνω τους. Θα συνεχίσω με τις γραμμές και τις κουκίδες, όπως ακριβώς δούλεψα και στους ώμους.
θα περάσω μία βάση στο πρόσωπο και θα καλύψω με κονσίλερ τα φρύδια. Σετάρω με πούδρα. Επιλέγω μία ειρηδίζουσα μπλε ροζ σκιά και μακιγιάρω κινητό και ακίνητο βλέφαρο, καθώς και σύριζα των κάτω βλεφαρίδων. Θα φτιάξω τα φρύδια της πεταλούδας μου από στρας και πέρλες και έπειτα θα τοποθετήσω ψεύτικες βλεφαρίδες. Το πρόσωπο, το λαιμό και το στήθος θα τα περάσω με ένα highlighter που δίνει μία ασημή ροζ απόχρωση και θα βάλω έντονο ροζ χρώμα για ρούς στα μήλα και στη μύτη. Θέλω να δώσω έμφαση στο eyeliner, γι' αυτό επιλέγω το ένα μάτι να έχει μαύρο και το άλλο λευκό eyeliner και τα δύο θα έχουν έντονη εσωτερική αλλά και εξωτερική γωνία. Σε αυτό το σημείο θα δημιουργήσω μία πεταλούδα από διάφορα κρύσταλλα πάνω στο στήθος. Θα γεμίσω τα κενά με γραμμές ακαθόριστες διαφόρων χρωμάτων για να γίνει πιο εντυπωσιακό. Θα ζωγραφίσω και δύο λεπτές κεραίες με φούξια και μαύρο χρώμα. Τονίζω ξανά το highlighter κάτω και πάνω από το στήθος. Στα χείλη επιλέγω να δώσω έντονο σχήμα, μαύρο χρώμα και θα γεμίσω με γκλίτερ μόνο το κάτω χείλος. Θα βάψω λίγο φούξια τα χέρια, θα φορέσω ένα στέμμα που έφτιαξα από πεταλούδες, καθώς και φτερά που δημιούργησα με χαρτόνι και ύφασμα με χρυσόσκονη. Η πεταλούδα μου είναι έτοιμη!